Σάβα, καλή σου μέρα. Ποια είναι η προοπτική προσέγγισης πια των ελληνοτουρκικών σχέσεων και αν αυτή η προοπτική σημαίνει ότι απομακρύνεται για μεγάλο διάστημα το ενδεχόμενο κλιμάκωσης ή κάποιου θερμού επεισοδίου εν ώψη των εκλογών και στις δύο χώρες. Το να αλλάξει η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, δηλαδή οι βασικοί στόχοι, αν θέλετε, να φύγουν από το τραπέζι τα βασικά αγκάθια που δηλητηριάζουν και επηρεάζουν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, θεωρώ ότι είναι περίπου αδύνατο. Για παράδειγμα, ούτε η κατοχή στην Κύπρο θα τελειώσει λόγω του σεισμού, ούτε το τουρκολιβικό μνημόνιο θα ακυρωθεί, ούτε το δόγμα της Γαλάζιας θα ακυρωθεί και οι διεκδικήσεις, αμφισβητήσεις εθνικής κυριαρχίας. Άρα αυτά θα μείνουν στο τραπέζι. Τι θα αλλάξει? Εκτιμώ ότι θα αλλάξει η δυναμική με την οποία η Τουρκία διεκδικούσε όλα αυτά που διεκδικεί σε βάρος της Ελλάδας. Γιατί? Διότι η Τουρκία εκ των πραγμάτων θα μπει σε έναν κύκλο εσωστρέφειας, ήδη έχει μπει. Χθες ο Μπουλέντ Αρίντς είναι ίσως από τους λίγους συνιδρυτές του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης που έχει... Μαζί με τον Γκιούλ και τον Ερντογάν ιδρύσανε οι τρεις το ΑΚΠ. Ναι, και ο Αμπτουλατίφ Σενέρ. Ο Αμπτουλατίφ Σενέρ έχει φύγει, είναι στους Ρεπουμπλικάνους, στους Κεμαλικούς. Ο Αμπτουλά Γκιούλ ιδιωτεύει και έχει μείνει μόνο ο Μπουλέντ Αρίντς δίπλα στον Ερντογάν, ο οποίος όμως να ξέρετε ότι τηρεί και μια στάση αιρετικού. Δηλαδή δεν συμμετέχει στην κυβέρνηση και μερικές φορές λέει πράγματα που δεν αρέσουν στον Ερντογάν. Χθες λοιπόν είπε ότι οι εκλογές δεν μπορούν να γίνουν ούτε στις 14 Μαΐου ούτε στις 18 Ιουνίου. Πρέπει να αναβληθούν. Και είδα σήμερα, παίρνει αποστάσεις και ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ που στην Τουρκία παίζει ρόλο ο εκπρόσωπος του κόμματος. Πολύ σημαντικό. Ναι, ο Τσελίκ πήρε αποστάσεις και είπε εμείς τώρα δεν διέψευσε τίποτα. Είπε ότι εμείς τώρα ασχολούμαστε με τη διάσωση και δεν γίνεται κανένας λόγος για εκλογές. Όμως είχαμε δηλώσεις σειράς πανεπιστημιακών καθηγητών του συνταγματικού δικαίου και της αντιπολίτευσης που είπαν ότι το Σύνταγμα είναι ξεκάθαρο μόνο σε περίπτωση πολέμου. Διότι τι σκέφτονται να επικαλεστούν οι του ΑΚΠ? Ότι επειδή υπάρχει κατάσταση έκτακτης ανάγκης σε αυτούς τους 11 νομούς, αυτό ισοδυναμεί με πόλεμο, άρα η Βουλή να αποφασίσει για να πάμε του χρόνου σε εκλογές, ένα χρόνο. Αυτό θεωρείται από όλους της αντιπολίτευσης αλλά και τους επιστήμονες του συνταγματικού δικαίου ότι είναι ένα πολιτικό πραξικόπημα, ότι θα είναι ένα πολιτικό πραξικόπημα. Ποιος είναι ο στόχος του Ερντογάν? Ξέρετε, χθες Καταρχήν, Σάβα, να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι για να αναβληθούν οι εκλογές πρέπει να υπάρξει πλειοψηφία 400 εδρών, 400 ψήφων στο Κοινοβούλιο της Τουρκίας, που αυτή τη στιγμή ο Ερντογάν μαζί με τον Μπακτσελί, τον ακροδεξιό εταίρο, του έχουν μόλις 333. Άρα δεν φτάνουν οι ψήφοι στη Βουλή για να αναβληθούν. Άρα μόνο με προεδρικό πολιτικό πραξικόπημα, όπως λες, μπορούν να αναβληθούν οι εκλογές. Είναι έτσι? Οι 400 χρειάζονται για να προσθεθεί στο Σύνταγμα ένα άρθρο που θα επιτρέπει και σε περίπτωση μείζωνος καταστροφής. Αυτό δεν υπάρχει μεζούρα να το μετρήσει κανείς και είναι παραθυράκι για πολιτικά πραξικοπήματα. Αλλά δεν έχει ούτε τους 400. Τι έκανε χθες ο Ερντογάν? Έκανε Υπουργικό Συμβούλιο στην Υπηρεσία Εκτάκτων Αναγκών και είπε απίστευτα πράγματα. Ένα πράγμα να σας πω, κύριε Ψήλο, ότι είπε, μα λέει το 98% των σπιτιών που γκρεμίστηκαν είχαν χτιστεί πριν το 1999. Αυτό δείχνει ότι εμείς από τότε που αναλάβαμε κάναμε πολύ καλά τη δουλειά μας στις αδειοδοτήσεις και στην επίβλεψη της ανέγερσης κτηρίων, διότι μόνο το 2% γκρεμίστηκε. Και βγήκαν καθηγητές πανεπιστημίου από το Πανεπιστήμιο της Άγκυρας, εννοώ μηχανική, και είπαν ότι αυτό είναι ένα ψέμα. Το 60% των αδειών είναι μετά το 2000, άρα δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν αυτά που έχουν πέσει να είναι το 98% πριν το 1999. Πριν αναλάβει το ΑΚΠ την διακυβέρνηση της χώρας δηλαδή. Έχει αρχίσει ο Ερντογάν με ψέματα να αποσύει τις ευθύνες από πάνω του και
είπε σε ένα χρόνο θα κτίσουμε νομίζω 300.000 σπίτια διαμερίσματα και θα δώσουμε κλειδιά στα χέρια αυτών που έχασαν τα σπίτια τους. Και βέβαια από ό,τι φαίνεται ο Ερντογάν βλέπει ότι για πρώτη φορά έχει χαλάσει η ατζέντα που είχε στρώσει εν ώψη των εκλογών και κινδυνεύει να χάσει την εξουσία μετά από 20 χρόνια. Αυτό τουλάχιστον λένε πολλοί αναλυτές. Ισχύει κάτι τέτοιο, κύριε Καλεντερίδη? Αυτός ο φόβος τον έχει καταλάβει. Άλλωστε, ο στόχος του ποιος είναι, κύριε Ψήλο? 31 Μαρτίου του 2024 να κάνει εκλογές μαζί με τις δημοτικές εκλογές, για να θολώσει, ξέρετε, με τις δημοτικές εκλογές και το πολιτικό μήνυμα, και μέχρι του χρόνου να πάει με τον τρόπο που γίνεται στην Ανατολία, να αρχίσει να παραδίδει κλειδιά στις οικογένειες των συσπαθών και με αυτό το αφήγημα να κερδίσει τις εκλογές. Υπάρχει ένα μειονέκτημα στην αντιπολίτευση, παρά τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η εικόνα του ιδίου του Ερντογάν και του καθεστώτος του, το πρόβλημα της ενότητας και του ενιαίου αντιπολιτευτικού λόγου. Μια τελευταία ερώτηση, μη στερώ τον χρόνο σας. Τι μπορεί να συμβεί στις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας αλλά και Κύπρου μετά τη νίκη του Νίκο Χριστοδουλίδη στις κυπριακές προεδρικές εκλογές? Υπάρχει κάποια ελπίδα ότι το Κυπριακό θα έρθει πάλι στο τραπέζι, και αν έρθει, με ποιους όρους? Ακούστε, άρα ίσως ομολογώ ότι παρεξέκλεινα της ερώτησης στην απάντησή μου. Αυτή όλη η διαδικασία λοιπόν της εσωστρέφειας θεωρώ ότι θα επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο ασκείται η τουρκική εξωτερική πολιτική σε σχέση με την Κύπρο και την Ελλάδα. Δηλαδή θα πέσουν οι τόνοι, οι πολιτικές διεκδικήσεις της Τουρκίας δεν θα αλλάξουν. Νίκος Χριστοδουλίδης. Ακούστε, στην Κύπρο υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα. Ότι ποτέ από το 1974 μέχρι σήμερα δεν τέθηκε το ζήτημα της απελευθέρωσης του νησιού. Και αυτό, ξέρετε, συνιστά ένα τεράστιο μειονέκτημα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Γιατί όταν δεν έχεις ένα δόγμα απελευθέρωσης, το οποίο να γίνεται σε στρατηγικό και πολιτικό επίπεδο, και από κάτω φυσικά να ακολουθούν και όλες οι άλλες ενέργειες με μια ναυτική βάση, με πολεμική αεροπορία και με μια δύναμη η οποία θα μπορούσε να απελευθερώσει το νησί. Αυτό, ξέρετε, δεν το θέλουμε για πόλεμο. Το θέλουμε για να είναι ο Νίκος Χριστοδουλίδης ισχυρός στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ότι εάν δεν, μπορεί κάποια μέρα να σε πετάξουμε και στη θάλασσα. Μάλιστα. Αυτό, κύριε Ψήλο, αν δεν μπει στο τραπέζι, μονίμως αυτός που κατέχει το 40% του νησιού με 40.000 στρατό και με την έπαρση ότι μπορεί να καταλάβει και όλο το νησί, αυτός δεν πρόκειται να υποχωρήσει ποτέ στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, και πάντα αυτός που θα υποχωρεί θα είναι η ελληνική πλευρά. Δυστυχώς που Ναι. Ευχαριστούμε. Ναι, κύριε Καλεντερίδη, ολοκληρώστε. Ελπίζουμε ο κύριος Χριστοδουλίδης, αν το κάνετε μια συνέντευξη, να τεθεί και αυτό το ζήτημα. Έχουμε κλείσει με τον κύριο Χριστοδουλίδη. Μέσα στην εβδομάδα θα μιλήσει στην Αυτεμπορική TV. Ωραία. Να τεθεί και αυτό το ζήτημα. Είναι μείζον ζήτημα για το Κυπριακό, αν δεν θέλουμε κάποια στιγμή να χαθεί εντελώς η Κύπρος. Γιατί αν χαθεί η Κύπρος, θα χαθεί και η Ελλάδα, όπως έλεγε και ο Σεφέρης. Συμφωνούμε απολύτως, κύριε Καλεντερίδη. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την εξαιρετική ανάλυση σας. Κλείνοντας,